εξελιχθούν στο μέλλον. Και κάποια άλλα έχουν εξελιχθεί ήδη. Internet Banking One Bank από την Τράπεζα Κύπρου. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Κλήρωση Λότο σήμερα 1 εκατομμύριο ευρώ. Έτσι δεν είναι, Γιάννη? Ακριβώς έτσι είναι, Χρήστο. Καλησπέρα. 1 εκατομμύριο ευρώ θα μοιράσει το Λότο στην πρώτη κατηγορία. Στη δεύτερη κατηγορία 5 συν 1. Κάθε νικητής θα πάρει από 50.000 ευρώ. Στην τρίτη κατηγορία με 5 σωστές προβλέψεις οι νικητές θα πάρουν από 1.500 ευρώ. Στην τέταρτη κατηγορία με 4 σωστές προβλέψεις από 30 ευρώ. Και στην πέμπτη και τελευταία κατηγορία με 3 σωστές προβλέψεις από 1,5 ευρώ. Ο σημερινός μας καλεσμένος είναι άνθρωπος των σπηλαίων. Έτσι όπως τα ακούτε, κυρίες και κύριοι. Κυριολεκτικά. Το χόμπι του βεβαίως είναι να κάνει καταβάσεις στα βαθύτερα και πιο επικίνδυνα σπήλαια του κόσμου, ενώ στο βιογραφικό του έχει καταγράψει και πολύ σημαντικά ρεκόρ. Κοντά μας ο Κώστας Αδαμόπουλος, ο άνθρωπος των σπηλαίων, όπως είπα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ. Θα πρέπει να πω, όταν λέω ο άνθρωπος των σπηλαίων, εννοώ ότι από πιτσιρικάς έχεις ξεκινήσει τις καταβάσεις, από την Κρήτη βασικά, έτσι, όταν πήγες στην Κρήτη. 19 χρονών, ήμουν φοιτητής εκεί. Ναι. Ήσουν φοιτητής. Και η Κρήτη έχει μια ιδιαιτερότητα, μια ιδιομορφία στο έδαφος και έχει τα πιο βαθιά σπήλαια στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Πράγματι, από τα μεγαλύτερα στον κόσμο, ναι, πραγματικά. Από πολύ τα μεγάλα. πιο μεγάλα και βαθιά στον κόσμο. Και μάλιστα είχες πάει, πώς το λέγανε εκείνο το σπήλαιο που είχες πάει την πρώτη φορά? Θεριόσπηλιος. Μια μεγάλη απικία νυχτερίδων. Στο Λασίθι, έτσι. Ναι, σωστά. Εκεί είδες. Όταν λες μεγάλη απικία, τι εννοείς? Οι νυχτερίδες μπαίνουν μέσα στα σπήλαια για να ξεκουραστούν, για να κοιμηθούν, να πάρουν δυνάμεις. Κοιμούνται ανάποδα, έτσι. Ανάποδα, ναι, και κρέμονται στα τζαμπιά. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό να τις βλέπεις. Δεν βλέπεις συχνά απικίες. Φαντάζομαι δεν το βάλεις στα πόδια μόλις τις είδες. Στην αρχή φοβάσαι λίγο, αλλά όταν ήταν και η πρώτη μου επαφή με το αντικείμενο, αργότερα μαθαίνεις ότι είναι πολύ ευαίσθητες και προσέχουν πάρα πολύ και δεν πέφτουν ποτέ πάνω. Σπάνια θα πέσουν πάνω σου. Δεν είναι επιθετικές, έτσι. Ούτε επιθετικές, δεν έχει τύχει ποτέ να πέσει κάποια πάνω μου, ποτέ. Έχεις μείνει μάλιστα σε ένα σπήλαιο, αν δεν κάνω λάθος, 5 μέρες μέσα. Έτυχε και αυτό, ναι. Ήταν το μεγαλύτερο. Εγκλωβίστηκες ή όχι, θα μπορούσα να έχω εγκλωβιστεί κάτω από κάποιες συνθήκες. Όχι, στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν μια κατηγορία εξερεύνησης. Όταν τα σπήλαια είναι πολύ βαθιά, είναι τεχνικά. Πόσο δηλαδή το λέμε βαθιά? Το συγκεκριμένο ήταν 2.000 μέτρα βάθος. 2.000 μέτρα βάθος. Οπότε χρειάζεται να κάνεις κατασκήνωση στα 1.000, στα 700, στα 1.400 για να κατεβαίνεις σταδιακά και να προωθείς τον εξοπλισμό σου. Κατεβαίνεις, είναι οριζόντια κατηφορικά ή πώς είναι? Τα περισσότερα σπήλαια που γνωρίζει ο κόσμος είναι οριζόντια. Ναι. Αλλά υπάρχουν και κατακόρυφα ή κάποια που ξεκινάνε οριζόντια και συνεχίζουν κατακόρυφα. Μάλιστα. Εκεί χρειάζεται να βάλεις σκοινιά και χρειάζεται ειδική εκπαίδευση, ειδικός εξοπλισμός για να εξερευνήσεις. Έχει τύχει να εγκλωβιστείς καμιά φορά, χτύπα ξύλο? Όχι, δεν έχει τύχει αυτό. Έχει τύχει σε φίλους, σε συναδέλφους βέβαια. Και έχεις πάει και για διάσωση από ό,τι ξέρω, έτσι. Μαζί με την ομάδα διάσωσης της Ομοσπονδίας, βέβαια, ναι. Κάτι που έχει συμβεί έτσι χαρακτηριστικό να μας πεις? Είχε συμβεί στην Κρήτη το 2002. Ναι. Έχουμε μια περίπτωση Έλληνα στη Γαλλία που εγκλωβίστηκε πριν από 2 χρόνια, αν θυμάστε, τέτοια εποχή, Χριστούγεννα. Ναι, συνήθως δεν έχει ατυχήματα η σπηλαιολογία. Είναι αρκετά ασφαλής, πολύ ασφαλής, αν τηρεί τους κανονισμούς. Όταν έχει όμως είναι πολύ δύσκολη η διάσωση. Η διάσωση στην Κρήτη μας πήρε 4 μέρες να βγάλουμε τα παιδιά. 4 μέρες. Ναι. Ήταν μέσα λοιπόν και εγκλωβίζανε. Ναι. Φοβερό. Βέβαια, όταν έχουμε στο μυαλό μας το Περού, εκεί βέβαια ήταν ορυχείο, έτσι. Σωστά, αυτό ναι, το αλλά υπάρχουν περιπτώσεις σπηλαιολόγων που έχουν εγκλωβιστεί για 2 εβδομάδες. Θα έχετε δει ίσως κάποια ντοκιματέρ, δεν ξέρω αν έχει τύχει οι τηλεθεατές. Θα πούμε κι άλλα στη συνέχεια. Το 127 ώρες το έχεις δει? Βεβαίως, ναι, βεβαίως. Ναι. Που είναι μια πραγματική ιστορία, έτσι. Ναι, Συγκλονιστική ιστορία. Πάμε τώρα γρήγορα στην επιτροπή μας. Έχουμε τόσα πράγματα να ρωτήσουμε για την κυρία Καρδιοφίλη. Στο σύντομο χρόνο όμως που έχουμε, πάνω στο μπαλάκι θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Μας ενδιαφέρει όμως τώρα να δούμε αν είμαστε έτοιμοι να δώσουμε 1 εκατομμύριο ευρώ. Είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε την κλήρωση του Λότο. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε την κυρία Καρδιοφίλη και ο Κώστας Αδαμόπουλος, ο σπηλαιολόγος μας. Είναι χόμπι, αλλά δεν σπουδάζει κανείς αυτό. Το μαθαίνει όμως μέσα από συλλόγους, μέσα από την εμπειρία και από την αγάπη του. Παρακαλώ. Κώστα. Λοιπόν, καλή τύχη εύχομαι. Πάμε στην κατάβαση, Γιάννη, για το 1 εκατομμύριο ευρώ. Πάμε να το βρούμε.
Ξεκίνησαν την κατάβασή του στα μπαλάκια, είναι 49. Πάμε να βρούμε τους 6 συν 1 τυχερούς αριθμούς για σήμερα. Καλά θησαυρό δεν έχεις βρει καμιά φορά εκεί στα σπήλαια που κατεβαίνεις, έτσι? Δεν θα ήμουν εδώ. Δεν θα ήσουν εδώ. Θα τα παράταγες όλα, Κώστα? Θα πήγαινα κάπου αλλού για σπήλαια. Αυτή τη στιγμή είναι πολύ της μόδας στο Βόρνεο, η Παππούα Νέα Γουινέα. Πρώτο μπαλάκι, αριθμός 7. Βόρειο, Παππούα Νέα Γουινέα, Ναι, Ινδία, Κίνα. Αυτή την περίοδο πολλοί σπηλαιολόγοι διεθνώς κατευθύνονται σε αυτές τις χώρες. Δεύτερο μπαλάκι, αριθμός 5. Τι ιδιαίτερο, τι διαφορετικό έχουν αυτά τα σπήλαια? Σε αυτές τις χώρες ή εδώ στην Ελλάδα? Εκεί, στην Ινδία πάντως. Εκεί είναι πολύ πιο μεγάλες οι αίθουσες και πολύ μεγάλο το μήκος. Εμείς εδώ έχουμε πολύ μεγάλο βάθος στα σπήλαια τα δικά μας. Τρίτο μπαλάκι, το 34. Πολύ μεγάλο βάθος, λες. Σωστά. Ενώ εκεί έχουν λιγότερο βάθος, μεγαλύτερο μήκος, έχουν πιο θερμά νερά. Πώς βλέπεις εκεί μέσα, Φυσικά με φωτιστικά με και δεν πας ποτέ με μία πηγή μόνο φωτισμού, αλλά πάντα. Τέταρτο μπαλάκι, αριθμός 10. Εγώ έχω στο μυαλό μου το Χάρισον Φόρντ που να κατεβαίνει με κάτι πυρσούς μέσα. Εκεί στο. Όχι. Πώς το λένε, Γιάννη? Στον Ιντιάνα Τζόουνς. Ιντιάνα Τζόουνς, μπράβο, ναι. Πέμπτο μπαλάκι, 27. Φακούς 2-3, ας πούμε, ή ασετιλίνη, φωτιστικό ασετιλίνης παλιότερα. Κανένα τέρας δεν έχεις δει περίεργο, με 10 κεφάλια μέσα, τέτοια αυτά που βλέπεις σε ταινίες. Το φαντάζεσαι. Φαντάζεσαι. Να το λοιπόν, αφού το φαντάζεσαι υπάρχει. Έτσι δεν είναι? Έκτο μπαλάκι, 45. Θέλω να πεις, γιατί το κάνεις αυτό, τι είναι αυτό που σε συναρπάζει, γιατί κατεβαίνεις στα σπήλαια? Όταν εξερευνείς ένα σπήλαιο, είσαι ο πρώτος άνθρωπος που θα πατήσει μέσα. Ναι. Αυτό νιώθεις εκείνη τη στιγμή που κατεβαίνεις, νιώθεις αφενός δέος για αυτό που βλέπεις. Είσαι πολύ μικρός απέναντι σε αυτό που βλέπεις. Τελευταίο μπαλάκι, το 39. Είσαι πολύ μικρός απέναντι σε αυτό που βλέπεις. Μεγάλες αίθουσες που δεν μπορείς να φανταστείς τι υπάρχουν. Σε κάνει πιο σοφό, σε κάνει πιο μικρό, αλλά και πιο σοφό. Καταλαβαίνεις το μεγαλείο του κόσμου, έτσι, και πόσο μικροί είμαστε εμείς για να έχουμε και τον απαραίτητο σεβασμό σε όλο αυτό το θαύμα που συμβαίνει γύρω μας. Πολύ ωραίο όλο αυτό που λες. Πάμε τώρα όμως να δούμε τα νούμερα. Ο σπηλαιολόγος μας είμαι σίγουρος ότι βλέπει πολύ μακριά και στο σκοτάδι. Για να δούμε λοιπόν. Ωραία, έχουμε το 7, το 5, το 34, ωραία, το 10, το 27, και το 45 και το 39. Και το 39. Θα τα δούμε και από εδώ τα νούμερα, θα τα πω και εγώ μια φορά. Είναι λοιπόν με αριθμητική σειρά πάντα 5, 7, 10, 27, 34, 45 και 39. 127 ώρες λοιπόν. Τελικά σώθηκε ο πρωταγωνιστής μας, ο άνθρωπος που είχε εγκλωβιστεί εκεί πέρα, αφού έκοψε το πόδι του. Το χέρι του, συγγνώμη, το χέρι. Ναι. Λοιπόν, να πούμε. Φοβερή. Ζει ακόμη, είναι ζωή. Ναι, βεβαίως. Είναι ζωή. Σταμάτησε όμως αυτές τις εξερευνήσεις που έκανε. Ασχολείται. Αλλά δεν πηγαίνει μόνος του, χωρίς να ειδοποιήσει κανέναν όπως έκανε τότε. Μάλιστα. Αυτό είναι το λάθος, έτσι, να μην ξέρει κάποιος που βρίσκεσαι. Πάμε να δούμε τώρα, να υπενθυμίσουμε τις εκδηλώσεις που προσφέρει η ΟΠΑΠ ΑΕ. Γιάννης, ακούμε σε μια σημεία. 5 και 6 Ιανουαρίου, Χρήστος, στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης στον Ταύρο, η παιδική θεατρική παράσταση Χριστουγεννιάτικη Ιστορία, και 6 Ιανουαρίου, Άλσος Νέας Φιλαδέλφειας, διάφορα ενδιαφέροντα δρόμενα και πάρτις. Πολύ ωραία. Να πούμε κάτι τελευταίο, ότι πάνω από 10.000 σπήλαια υπάρχουν στην Ελλάδα. 15 έχουν βάθος πάνω από 400 μέτρα. Σωστά. Και είμαστε. Ένατη θέση στην Ευρώπη, 11η στον κόσμο. 11η στον κόσμο. Φοβερό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας νύχτα, κυρίες και κύριοι. Θα τα ξαναπούμε με διπλή κλήρωση Τζόκερ 3 εκατομμύρια ευρώ και πρώτο 400.000 ευρώ αύριο. Καλό σας βράδυ. Ο Αντένα 972 στην καρδιά της επικοινωνίας.